Δεν πρέπει να παρεμβαίνουμε στη φυσική πορεία της ζωής. Μήπως έχετε κόντρα? Ναι, έχουμε κόντρα. Άντε, γεια. Δεν κατάλαβα, συγγνώμη. Όταν μεθύσατε τελευταία φορά, ας με θυμηθείτε, βαρβάτο μεθύσει, καλό. Επιλέξατε μήπως πότε θα αποθέσετε? Είπες, άσε να μην αποθέσω, να προλάβω να γυρίσω στο σπίτι λίγο, να ράξω, να... Ναι, να πιω και 2 ουισκάκια ακόμα. Και λες τι ώρα είναι τώρα? Ναι, είναι 10 παρά 20. 11 και 5 και 10. Περίπου θα μου έρθει. Ναι, συγγνώμη, κάποιοι δεν έρχονται. Δεν είναι ωραία πράγματα αυτά τώρα. Τέλος πάντων, λοιπόν. Όταν πας να κεράσεις. Τι λες, θα κεράσω 1 ώρα ακριβώς και με το ρολόι στο χέρι, μετά θα χτυπήσει το ξυπνητήρι και θα πάω να κάνω τη δουλειά μου? Κερνάω δηλαδή και ξέρω θα ολοκληρώσω τότε? Κάποια πράγματα είναι να συμβαίνουν από μόνα τους. Πρέπει να συμβαίνουν από μόνα τους. Πώς θα γίνει δηλαδή? Πρέπει να συμβαίνουν από μόνα τους. Είναι σαν να είναι Σαββατοκύριακο να μην έχεις δουλειά και να βάζεις ξυπνητήρι. Και μην έχεις δουλειά και τίποτα άλλο. Και τίποτα δηλαδή, τίποτα. Να είναι μέρα που λες σήμερα και να βάζεις ξυπνητήρι έτσι θελικά. Αιμονικό. Ψυχαναγκαστικά, ότι όχι, θα βάλω ξυπνητήρι να μην χάσω τη μέρα. Υπάρχει και πιο ψυχαναγκαστικό από αυτό, έχω να σου πω. Που λες δεν έχω δουλειά, δεν έχω τίποτα, δεν θα βάλω ξυπνητήρι, αλλά επειδή όλα τα Σαββατοκύριακα, ακόμα και να μην έχω τίποτα, ξυπνάω νωρίς, θα έχω ξυπνήσει οπωσδήποτε μέχρι τις 9. Θα ξυπνήσω. Το ξεκινάω από την προηγουμένη. Δεν μπορεί, θα ξυπνήσω αφού κάθε μέρα ξυπνάω. Η άλλη παπάρα που λες να μην χάσω τη μέρα. Ναι, ρε, εντάξει, αυτό είναι λατρεμένο. Που μπορεί να χιονίζει, να έχει ομίχλη, να έχει τσουνάμι, οτιδήποτε. Να μην χάσω τη μέρα. Και σηκώνεσαι και δεν κάνεις τίποτα. Κάθεσαι εκεί και πίνεις καφέ στο σπίτι. Να μην χάσω τη μέρα. Ή να μην χάσω τη μέρα, θέλω να σου πω. Απλώς και τώρα ανοίγεις ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα και παρακαλώ λίγο την προσοχή σας, κυρίες και κύριοι. Ή να μην χάσω τη μέρα, που είναι ένα τεράστιο κίνημα, θρησκεία σχεδόν θα το έλεγα, οφείλουν, και σε ακουστεί αυτό, έστω για πρώτη φορά από τώρα, να βρουν απέναντί τους εγώ δεν θέλω να χάσω τη νύχτα, φίλε μου. Ναι. Που θα είναι το αντίπαλον δέος. Διότι μεγάλωσαν γενιές και γενιές Ελληνοπαίδων με το ξυπνάτε νωρίς να μην χάσετε τη μέρα. Από ανθρώπους που βεβαίως είχαν τους δικούς τους λόγους, με τις δουλειές τους, νωρίς οι περισσότεροι κτλ. Ανήκουν σε μια τελείως άλλη εποχή ή, εν πάση περιπτώσει, με ανθρώπους που είχαν στο μυαλό τους άλλα πράγματα, ξύπνα, να βγεις έξω στη φύση, να κάνεις κάτι άλλο κτλ. Πάρα πολύ ωραίο, δεν λέω ότι είναι κακό αυτό το πράγμα. Αλλά το να γίνεται, το να δίνεται σχεδόν ως διαταγή αυτό το πράγμα, να σου δίνεται από μικρός περίπου ως διαταγή, σου δημιουργεί ένα θέμα. Και απάντησε, εγώ δεν θέλω να χάσω τη νύχτα, φίλε μου. Δεν θέλω να χάσω τη μια φορά, δεν θέλω να χάσω τη νύχτα, την άλλη φορά δεν θέλω να χάσω τη μέρα. Αλλά στανικά να ξυπνάς το πρωί. Γιατί δεν έχεις σκεφτεί ότι για ποιο λόγο να θες να χάνεις τον ύπνο σου? Μπράβο. Όταν μπορείς να μην τον χάσεις. Γιατί τον λοιπόν από καιρό τρέχεις από εδώ από εκεί, ξυπνάς. Γιατί χάνεις τη μέρα σου, Κώστα μου. Μάλιστα. Okay. Χάνεις τη μέρα σου. Εντάξει. Βγες έξω να δεις τον Γκιόνι. Μη σου πω τι να μας κάνεις τον Γκιόνι τώρα που λέγει η παροιμία. Εδώ παρεμπιπτώσει από τις μεγαλύτερες παροιμίες. Αυτός έμας τον Γκιόνι. Τεράστια. Δεν ξέρω πώς βγήκε και δεν με ενδιαφέρει. Απλά πώς το λένε, χαίρομαι που υπάρχει. Ναι. Και από αυτό το σπουδαίο που λέει, βρήκε θέση. Μια πλήρωση. Στη λαϊκή θυμοσοφία. Το Γκιόνι. Ναι, έχει δίκιο. Έχεις δίκιο σε που το γράφεις. Και συγγνώμη, τώρα έχουμε ανοίξει μια τεράστια παρένθεση στην εισαγωγή. Αλλά πρέπει, διότι είναι κλασικό πρόβλημα να το διακοπών αυτό. Ποιο? Χρόνια. Ποιο? Το σήκω, μη χάσουμε τη μέρα. Όχι δικό μας. Ναι, το διακοπών. Εκείνον. Ναι, εκείνον. Των πλασμάτων. Εκείνο όλα σε εμάς ξεσπάει. Εκείνον των πλασμάτων. Ναι, εκείνο είναι των πλασμάτων, ναι. Εκείνο που στις διακοπές κάνουν 2 ώρες για να βγουν για να ετοιμαστούν. Εκείνον. Μπράβο. Αλλά κατά να μην χάσουμε το τάδε. Αλλά το βράδυ που ετοιμάζεται η άλλη στο νησί με το πλακό στο κάτω που πρέπει να ντυθεί, να βαφτεί, να βάλει τα κούνια, να κάνει το ένα τ' άλλο. Να μην χάσουμε όμως κατά τα άλλα το πρωί. Είναι αλήθεια. Ναι. Είναι αλήθεια επίσης ότι αυτά τα ακούτε περίπου 20 χρόνια. Και νομίζω ότι είναι λόγια αυτή τη στιγμή που μας έρχονται από το παλιό lifestyle μιας άλλης εποχής. Κι όμως δεν είναι έτσι. Γιατί ισχύουν. Ισχύουν αυτούσια ακόμα και σήμερα. Όχι για όλες προφανώς, αλλά για μια σεβαστότατη
πλειοψηφία. Ναι. Δηλαδή το σήκω το πρωί μωρό μου, καλά για εξωτερικό δεν το συζητάω, είναι απαράβατος νόμος. Ναι, παιδί, δεν μα εικόνε να έχει πάει στο εξωτερικό σε ένα υπέροχο μέρο και να ξυπνά στη 1 το μεσημέρι, αλλά δεν υπάρχει να ξυπνά στι 8. Υπάρχει και μέση λύση. Επίσης, μια τεράστια βλακεία, μια που το θίξαμε το θέμα και πρέπει να αναφερθεί εδώ πέρα, είναι αυτό που πηγαίνουν τα πρωινά στα ξενοδοχεία. Το μέχρι την τάδε ώρα. Εντάξει, αυτό είναι φασισμός. Είναι έσχος, αλητεία, φασισμός. Ναι. Μαζί. Εντάξει. Αυτό είναι ένα ταβατζιλίκι ετών. Το οποίο δεν θέλω να σου πω. Ναι. Επειδή το ψάχνω για χρόνια, δεν είναι θέμα τσιπιάς στην πραγματικότητα. Παρότι αρκετά ξενοδοχεία βγάζουν το μπουφέ τις προηγούμενες μέρες και την επόμενη. Εν τούτης, τα ξενοδοχεία ασχέτως του αν έχουν κόσμο. Ναι. Δηλαδή, για παράδειγμα, μπορεί να έχουν 300 άτομα, πες και να κατεβαίνουν τα 30 μόνο για το πρωινό και να γίνεται αυτό συνεχόμενες μέρες. Ναι. Δεν έχουν θέμα ότι ο μπουφές θα είναι μικρότερος. Ο μπουφές είναι πλούσιος. Άρα για κάποιο άλλο λόγο γίνεται. Έχει να κάνει με τις ετοιμασίες, έχει να κάνει με τον πρέπει να μαζευτεί για να μπορέσει να ετοιμαστεί το μεσημεριανό, για παράδειγμα. Και έχει να κάνει επίσης και με το γεγονός ότι όταν υπάρχουν ξένοι τουρίστες, αυτοί έχουν συνηθίσει να ξυπνάνε νωρίς και να τρώνε νωρίς. Ναι, μα για αυτούς. Τελικά για αυτούς γίνεται. Ναι, εμείς. Πού να πάμε κάπου αλλού εμείς. Ναι. Δεν κατάλαβα. Η απάντηση είναι ναι. Που θα μου πεις ότι άμα πάω μετά τις 10 δεν θα βρω ούτε ψίχουλο να φάω. Βέβαια, σου λέει Ελληναρά, από σένα σώζω τα λεφτά. Γιατί εσύ δεν ξυπνάς νωρίς. Ναι. Και άμα ξυπνήσεις, θα μου ζητήσεις και ένα φραπέ, θα στο χρεώσω και 5 ευρώ και είμαι κερδισμένος από σένα. Και άμα μου ζητήσεις να στο φέρω και στο δωμάτιο, σε έσκησα. Ναι, 8 ευρώ. Σε έσκησα, όχι τι 8. Ναι. Είναι περίπου οι τιμές, ας πούμε, τύπου 60% παραπάνω ναι. αν ζητήσεις πρωινό στο δωμάτιο. Έκτακτα. Και να τα λέμε αυτά. Εντάξει. Μπας περιπτώσει.